κάτσε, δεν περνάει ράλι. Δεν περνάει, κοίτα κάτσω. Τάκτο. Πότε πήγες, πότε. Όχι, δεν ανέβηκα. Γιατί είχε να φύγει. Παιδιά, λίγο ίντερνετ του πιάνει εδώ πάνω. Κοίτα τα μαπούτσα πάρε, κοίτα τα μαπούτσα του Χρήστο, μέσα τα Μισελέν, τα καινούργια που είναι. Multi X DDO. Μπράβο Χρήστο. Μόνο κουψίματα, ναι. Τα δικά μου τα παπούτσα που πάρει στη δουλειά παίρνουν και ένα γόμος. Ναι ρε. Ρε μαλάκα δεν έχει λίγο. Όχι, κάθεσαι ένα χρόνο από κάτω, πρέπει να φορά καλιά πέτρα στο κεφάλι. Πετάμε τυχαία μου σε καλιά πέτρα. Δεν φεύγει εκεί με το κοκκινό μόβ αρχίδια μαλλί που έχει. Τζουτζούκα λέμε, σε τα και μου το πρετζί μου. Δεν τίτε κάνουν κόμου, σε τα και μου το καρύ. Τζουτζούκα. Το έχεις ακούσει, το θυμάσαι. Το θυμάται όλα. Τι έγραψε τον κέφαλο για που είσαι. Θα το βρεις στο YouTube. Έλα, τράβα, να το πεις τώρα. Ακούς, άμα το βάλεις θα γράψεις Γιούρας WRC 2013. Γιουράς. Γιούρας WRC. Χτύπησες. Ό,τι έχω. Όχι ρε, κάνε λίγο κόπηκα στο...